Δύο. Πάτσες. Δημήτρη Γιαννόλος. Και εμένα έτσι. Έλα, έφυγες. Έλα ρε, τα έκανα. Σήκωνε το πλάι. Και μετά μαζί κιόλας μαζί που θα είμαστε στα αγκαλιά. Κοίτα το μαγελάκι, το μαγελάκι. Μη κάνεις. Πάτε ρε μακρύς. Έλα κοντέ. Έλα κοντέ, μην το κάνεις. Κάτσε ο Ρονάλντο. Ωπ, μαλέκης ο Ρονάλντο. Ποιο είναι ρε. Γιάννης ο Γιαννίδης. Όπα, έλα. Σόλβα Χριστόφορος με το Μητρία, άντε γεια! Έλα μέγκες, που σου είπα! Ο Ζουμάρης!